προηγούμενο live είναι νομίζω από όλους. Αποδεχτώ ότι ήταν το χειρότερο μου live. Σταύρο μου, το ξέρεις ότι μ' αρέσεις. Για μένα είναι εξαίρεση όμως το απόψινο σόου. Για την εμφάνιση του Σταύρου την προηγούμενη εβδομάδα δεν έχω να πω τίποτα. Καλύτερα ας τα πει ο Λεβέντης με τον οποίο κάνει πρόβες ο Σταύρος, ο Θεοφάνος που ξέρει τα πάντα και η Γκαγκάκη βεβαίως που ξέρει τα καλύτερα. Ο Σταύρος έχει μεγάλες δυνατότητες. Αυτό που θέλω από τον Σταύρο τώρα είναι αυτό που έλεγα εγώ και για άλλα παιδιά και για μένα το ισοστικό από εδώ και πέρα είναι θέλω την έκπληξη. Surprise me. Δεν θεωρώ ότι κινούμε χαλαρά. Κάνω μεγάλη προσπάθεια ανάλογα με τις συνθήκες και τα δεδομένα. Ο Σταύρος δεν έχει επαναβαστεί καθόλου. Πατάει πάρα πολύ γερά στη γη. Ό,τι και να ακούσει, πάρα πολύ θετικό για εκείνον, το λαμβάνει υπόψη του, αλλά δεν τον επηρεάζει, το αφήνει. Το προηγούμενο live ήταν μια αστοχία. Δεν θα έλεγα ότι το γεγονός ότι δεν έχω βγει προτινόμενος δίνει ένα αβαντάζ σε σχέση με τους υπόλοιπους. Θα μπορούσε να πει κανείς και δεν θα ακουστεί καθόλου άδικο ότι την προηγούμενη φορά ο Σταύρος έπρεπε να είναι προτινόμενος και όχι ο Χοβίκ. Στεναχωρηθήκα πάρα πολύ που έφυγε ο Χοβίκ στο προηγούμενο live. Επειδή ήταν το φιλαράκι μου εδώ μέσα, ο συνένοχός μου στο έγκλημα. Αυτό επίσης με αγχώνει και λίγο γιατί έχει πέσει όλο το βάρος και όλες οι ελπίδες της ομάδας μου πάνω σε μένα. Δύο σε ένα ακούσαμε. Η διασκευή δική σου. Ναι. Θέλω όμως να ευχαριστήσω τον Φίλιππο από τους 48 ώρες που με βοήθησε, καθώς και τον Άγιο το δείξιμο. Άσχετα με το αν σας άρεσε ή όχι, ήταν κάτι το οποίο είχε μία τέχνη πάνω του. Γιώργο Λεβέντη. Σταύρος! Okay. Μ' αρέσεις πάρα πολύ. Ήσουνα πολύ καλός για μένα. Αυτό που ψάχνω από κάποιον, αυτό που θέλω να δω, να με αγγίξει, όλο αυτό που τα λέω και τα παραλέω. Μου το έκανες ξανά. Πήρες δύο κομμάτια, καταπληκτικά κομμάτια. Μπράβο Νίκο. Κάντε πάρα πολύ ωραίο μίξ εκεί και πρέπει να σου πω ότι έχεις τη σωστή έκφραση. Έχεις για μένα το phrasing σου
πώς καταλαβαίνεις το κομμάτι, πώς τα ενώνεις. Για μένα μόνο το κλείσες λίγο βιαστικά και χωρίς. Μερικές φορές θέλω να μείνεις μέσα στο κομμάτι. Μην φύγεις από το κομμάτι. Εκεί ήσουνα. Ήσουνα μέσα στο κομμάτι. Μην το κλείνεις και είσαι λίγο αμήχανος. Δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Είσαι τόσο καλός. Συνέχισε αυτό μέχρι να κλείσεις το κομμάτι. Μπράβο σου, είσαι ουσιαστικός, είσαι καλός. Καταλαβαίνεις. Άλλη μια φορά. Τραγουδάει ο Σταύρος και ο Λεβέντης δεν θέλει να τελειώσει. Θέλει κι άλλο, κι άλλο. Το θέμα είναι ότι μιλάει ο Λεβέντης και εμείς θέλουμε να τελειώσει. Εγώ αυτό το μίξ, αυτό το πράγμα, εγώ θα το βγάζω αύριο. Εγώ θα το βγάζω αύριο σε CD. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Σε βλέπω να κοιτάς τον Γιώργο διερευνητικά. Τι είναι διερευνητικά, τον κοιτάω μήπως και αναρωτιέμαι τι έπαθε σήμερα και δεν σταματάει να μιλάει. Λοιπόν, πες κάτι. Θα πω. Δεν θα διαφωνήσω με αυτά τα οποία είπε ο Γιώργος. Έχω μία, θα σου πω όμως ποιο είναι το δικό μου ερωτηματικό. Μου δίνεις την αίσθηση ότι βαριέσαι. Βαριέσαι. Όχι. Άρα τι θα κάνεις για να μην τη δίνεις αυτή την αίσθηση. Ξέρω ότι έχω ένα βλέμμα που είναι λίγο περίεργο. Όχι, δεν το λέω γιατί σε παρακολουθώ και άλλες στιγμές και μου δίνεις την αίσθηση κάποιες στιγμές ότι εντάξει, το έχω αυτό, ξεπεράσει αυτό, αυτό και βαριέμαι. Άρεσαι, αυτό που άκουσες άρεσε. Νίκο μου, είπα, συμφωνώ με το Λεβέντη, μη μακρηγορούμε, τελείωσε αυτό το κομμάτι. Βαριέται όταν είναι πάνω σκηνή γενικώς. Γενικώς και για μένα εκεί που είναι μη αποδεκτό είναι όταν είναι πάνω στη σκηνή να δείχνει ότι βαριέται. Σου έδωσε την αίσθηση πάνω σκηνή ότι βαριόταν αυτή τη στιγμή. Όχι απαραίτητα, μου έστησε την αίσθηση ότι είναι παραπάνω σίγουρος και ότι μπορεί να το αντιμετωπίσει με μεγάλη ευκολία και σιγουριά. Να σου πω κάτι, Κατερίνα, όμως. Είναι ο Σταύρος για μένα, είναι λίγο εκλεκτικός καλλιτέχνης. Δεν διαφωνώ. Και είναι στιγμές που... Εγώ δεν το λέω αρνητικά. Είσαι ενόχλησης, πρέπει να καταλάβω. Δεν με ενόχλησε. Θέλω από τον Σταύρο να μου δείξει την επόμενη φορά, γιατί θεωρώ ότι θα είναι εδώ και δεν υπάρχει ερωτηματικό. Εντάξει, μεγαλύτερη μην το λες έτσι. Ένταση. Δηλαδή, αισθάνομαι κάποιες φορές ότι βαριέσαι. Ξέρεις τι σου λέω, καταλαβαίνεις τι σου λέω. Η ενέργεια σου έλειψε, δηλαδή. Η ενέργεια η οποία είναι μόνιμη. Θέλω πια όταν φτάσαμε στα τελευταία 4 live να δω, ρε παιδί μου, ένα πάθος, μια μεγάλη επιθυμία. Δεν τη βλέπω. Μισό λεπτό. Άννα, όμως ο Σταύρος είναι αυτός, ο χαρακτήρας του. Δηλαδή, εάν βγάζει αυτή την ηρεμία, αυτή την εσωτερικότητα, αυτό. Αυτό είναι το είδος που υπηρετεί γενικά στη ζωή αν του. Αυτό, αν αυτό είναι η ηρεμία και βγαίνει προς τα έξω σαν να βαριέται. Μπορεί τότε αυτό, αυτό να εισπράττεις εσύ, μπορεί αυτό να, έτσι να το μεταφράζεις μάλλον εσύ. Έτσι δεν το μεταφράζω, το εισπράττω, άρα αυτό που του ζητάω είναι αυτή την ηρεμία, να τη μεταδώσω ως ηρεμία και όχι ως βαρεμάρα. Να βοηθήσω λίγο, Σάκη. Θέλω να δω αν και οι υπόλοιποι συμφωνούν μαζί σου, γιατί έχει σημασία αυτό που λες. Θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό, ακριβώς. Ναι, ναι. Αυτό όντως είναι ένα θέμα που έχει ο Σταύρος. Και είναι ένα θέμα που έχει ο Σταύρος. Συμφωνείς δηλαδή με την Κατερίνα. Θέλω να τελειώσω, να πω ακριβώς. Αυτό που ο Σταύρος, σαν καλλιτέχνης, εγώ από αυτό που σπράχνω γενικότερα, έχει ένα αρκετό μεγάλο ποσοστό της αγοράς και αυτή είναι η δυσκολία του στο X, γιατί μιλάμε για το τελικό, ότι υπάρχει ένα ποσοστό της αγοράς που τον βλέπει και λένε «Δεν το βλέπω, where's the magic?» Ναι, ακούω, καταπληκτική φωνή, «Where's the magic?» Αυτό το πράγμα πιο πέρα από αυτό που βλέπω on stage, μου κάνει λίγο χλωμό. Εγώ το έχω ακούσει αυτό. Εγώ δεν συμφωνώ δεν λέω αυτό, ουσιαστικά, όμως βλέπω ένα ποσοστό της αγοράς που έχει αυτό το πρόβλημα με το Σταύρο. Δεν λέω αυτό. Δεν λέω ότι φαίνεται περίεργο. Δεν λέω ότι. Αν το λες κάποιος βράδυ, βαριέται. Συγγνώμη, θα ήθελα να ακούσω και τον Γιώργο Θεοφάνους πάνω στο ίδιο θέμα. Νομίζω ότι έχουμε ξαναμιλήσει μαζί συγκεκριμένα για αυτό που αναφέρουν τώρα και ο Γιώργος και η Κατερίνα. Δεν πάβει απόψε και εμένα να μεταξίδεψες τόσο πολύ που ίσως ακόμα και κάποια φάλτσα που θα τα ακούσεις, πέρασαν έτσι λίγο ξόφαλτσα. Ναι, εντάξει, οκ. Αλλά θέλω από αυτό που λέει ο Γιώργος, ότι αύριο θα σου έκανε ένα CD και θα έπαιζε στο ραδιόφωνο και η φωνή σου είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική, όταν σε βλέπω στη σκηνή, να προσθέτεις πάνω σε αυτό. Δεν προσθέτεις πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω αν καλύπτει την Κατερίνα με αυτό που λέει. Είναι, ναι, και δεν το λέω δεν με κακά. Το λέμε για να το διορθώσει έτσι. Για μένα αυτό είναι πρόβλημα. Νίκο Μουρατίδη. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που συνεργάζομαι με τον Σταύρο, διότι από την πρώτη στιγμή. Όχι για πολύ ακόμα. Ναι. Μ' άρεσε πάρα πολύ όλη η προσέγγιση που κάνει στα κομμάτια.
όλη αυτή η καλλιτεχνική ματιά που έχει. Μ' αρέσει όλο αυτό που εκπέμπει. Ο καλλιτέχνης δεν είναι απαραίτητα ένας χάχας που κάνει σάχλες πάνω στη σκηνή. Δεν το είπε κανείς αυτό. Ναι. Ο καλλιτέχνης μπορεί να είναι και λίγο εσωτερικός, όπως είπες και εσύ, και λίγο μελαγχολικός. Όλα εμπεριέχονται σε ένα καλλιτέχνη. Συγγνώμη, δηλαδή διαφωνείς με αυτό που λέω. Εγώ, ας πούμε τώρα, διαφωνείς. Καλά, εγώ διαφωνώ με αυτό που λες έτσι κι αλλιώς κάθετα. Δεν είναι θέμα. Δεν το λύσουμε τώρα. Ούτως ή άλλως, ό,τι και να πει. Ό,τι και να πει. Αλήθεια, είναι χάσμα. Γενναιών. Όχι γενναιών. Που έτσι κι αλλιώς του ρίχνω στα αυτιά, που δεν ξέρει την τύφλα του. Τι συμβαίνει ωραία, σήμερα. Νίκο, είναι χάσμα αισθητικής. Πάρα πολύ ταλαντούχος.